guys, είμαι Alex Gamer. Intro, το νέο μου intro, επιτέλους βρέθηκε κάποιος να μου δείξει πώς να φτιάξω ένα γαμημένο intro, και συγγνώμη για την έκφραση. Λοιπόν, θα σας δείξω και εσάς, αλλά μετά. Τώρα αυτό που θέλω να μου πείτε είναι τι θα θέλατε για την επόμενη εβδομάδα. Τα game εννοώ. Από την επόμενη εβδομάδα αυτά που θα είναι επιλεγμένα την επόμενη εβδομάδα, Δευτέρα, όχι, ή Δευτέρα ή Κυριακή, μία από αυτές τις δύο μέρες θα ανεβάσω ένα βίντεο το οποίο θα θέλατε εσείς. Από αυτά τα επιλεγμένα βίντεο, gaming ή όχι, τα έχω επιλέξει εγώ και θα είναι 4 που μπορείτε να επιλέξετε. Το ένα είναι Banana Kong. Είσαι μία μαϊμού, πηδάς, παίρνεις μπανάνες και προσπαθείς να σωθείς από μία καταιγίδα μπανάνων, να σας το πω έτσι. Δεύτερο game είναι Euro Truck 2016. Τρίτο game είναι Bus Driver. Οδηγάς λεωφορείο, κάνεις στάσεις και διάφορα τέτοια. Τέταρτο game είναι το Soccer Stars. Ένα ποδοσφαιράκι το οποίο είσαι μια τάπα και σουτάρεις με την τάπα την μπάλα. Προσπαθείς να βάλεις γκολ. Είναι online και στο κινητό είναι πιο ενδιαφέρον από το laptop. Τέλος πάντων, και το επόμενο game θα είναι Q&A. Δεν θα είναι game, θα είναι Q&A. Και τέλος πάντων επιλέξτε μέσα από αυτά. Αν είναι Q&A, μην γίνει όπως την άλλη φορά. Δηλαδή γράψτε γρήγορα τις ερωτήσεις, να έχουμε έτοιμες ερωτήσεις. Μην περιμένουμε 10 μέρες για να έχουμε μία μόνο ερώτηση. Σας παρακολουθώ να γράψετε όλοι οι ερωτήσεις για να είναι πολύ μαζεμένες. Μην έχουμε μόνο 5-6 ερωτήσεις όπως την προηγούμενη φορά. Γιατί σας το λέω, αν δεν είναι πάνω από 5 ερωτήσεις, πάνω από 5 με 6 ερωτήσεις, Q&A δεν θα κάνω. Οπότε καλύτερα θα σας πρότεινα να μην επιλέξετε Q&A. Ό,τι επιλέξετε γράψτε σε αυτά τα σχόλια αυτού του βίντεο, μην πάτε σε κάποιο άλλο βίντεο, γιατί δεν θα το κάνω αν το κάνετε σε άλλο βίντεο. Οπότε θα γράψετε σε αυτό το βίντεο, στα σχόλια, ποιο από αυτά τα 5 βίντεο θέλετε να ανεβάσω. Η έκτη επιλογή, αν θα βάλουμε και έκτη επιλογή, είναι κάτι δικό σας. Εάν θέλετε κάτι δικό σας, από την έκτη επιλογή θα γράψετε έκτη επιλογή, κάτι δικό μου, και θα γράψετε το game που θέλετε. Εάν θέλετε Q&A ή τα άλλα, τα σχετικά, θα γράψετε έκτη είναι το ό,τι θέλετε εσείς, και πέμπτη είναι το Q&A, ξαναθυμίζω, και 4 είναι το Bus Driver, και 3 είναι το Euro Truck, 2 είναι το Soccer Star, 1 είναι το ένα Banana Kong. Ένα από αυτά, και γράψτε το και εγώ θα το ανεβάσω σε βίντεο, να σας κάνω το χατήρι να παίξω από αυτά. Εάν θέλετε, όπως ξαναλέω, κάτι δικό σας, γράψτε κάτι δικό μου και γράψτε μετά τι θέλετε. Αυτά για σήμερα. Είμαι Alex Gamer και σας λέω ένα μεγάλο γεια. Τα λέμε την επόμενη φορά. Κάντε like, subscribe, μια εγγραφή λέω, και το είπα κιόλας. Μην μου δίνετε σημασία, είναι βράδυ, νηστάω, εντάξει. Κάντε like, subscribe, ένα share στο κανάλι, μην ρωτάτε γιατί, δείτε όλα μου τα βίντεο και τα λέμε την επόμενη φορά. Και ελπίζω να σας άρεσε και το intro. Όπα. Τι εννοείς?
τα λέμε την επόμενη φορά. Δεν μας έδειξες πώς να κάνουμε intro. Το ξέρω. Κόλλησα να το ξεχάσω και τελευταία στιγμή το θυμήθηκα. Θα πάτε λοιπόν να κατεβάσετε από το Play Store δύο μοναδικές εφαρμογές. Μία είναι το Legend. Έτσι γράφεται. Ορίστε. Έτσι γράφεται. Πατήστε πάνω. Όχι Mobile Legend. Legend. Το πρώτο. Αυτό που έχει ένα λάμδα. Το κατεβάζετε. Εντάξει, το κατεβάζετε. Μετά κατεβάζετε το Video Show όσο κατεβαίνει αυτό. Video Show, Add Editor και πατήστε το πρώτο. Ορίστε αυτό το πέρα, το κατεβάζετε και αυτό. Μόλις κατέβει, πατάτε εδώ πάνω. Θα σας βγάζει αυτό εδώ πέρα και γράφετε κάτι σε αυτό. Μετά πατάτε το tick. Πατάτε το tick, πατάτε πάλι το μεσαίο που δείχνει ένα βελάκι και επιλέγετε κάτι από αυτά εδώ πέρα, ό,τι σκατά θέλετε. Και επιλέγετε, σας βγάζει αυτό εδώ. Ξέρω εγώ, άμα θέλω εγώ αυτό μου το βάζει σε environment και μου το βγάλει. Θα μου το βγάλει, άμα μου το βγάλει ποτέ. Άντε θα βάλουμε το dash και μετά κάποιο άλλο. Και μας τέλος πάντων τα επιλέγουμε από εδώ πάνω. Later, trailer, σε πολλά άλλα το έχει. Εντάξει, ξεκόλλησε τώρα, λογικά θα μας το παίξει. Άντε να το βάλουμε σε trailer. Gigic Mystic. Άντε να το βάλουμε σε αυτό. Μετά από εδώ κάτω επιλέγετε τι χρώμα θέλετε να έχει. Εγώ για παράδειγμα το intro μου το έκανα πράσινο. Μετά πατάτε αυτό εδώ το βελάκι για να κατέβει. Πατάτε save as video, το δεύτερο δηλαδή. Θα σας κατέβει. Και μόλις κατέβει πάτε στο video show. Θα πάτε στο επεξεργασία βίντεο. Θα είναι έτοιμα εδώ πέρα. Θα πατήσετε το ένα. Θα πατήσετε πάλι πάνω του. Θα πατήσετε start και δείτε το intro. Εντάξει. Αυτά. Για να μην λέω ότι δεν στο έδειξα. Θα λέμε την επόμενη φορά. Και μην ξεχνάς like, subscribe και ένα share. Bye. Setting sun up projects for